Για να δημιουργήσουμε ένα Google λογαριασμό, επισκεφτόμαστε τη διεύθυνση Google, πάμε πάνω δεξιά, στις κουκίδες εφαρμογές Google, επιλέγουμε το εικονίδιο λογαριασμός, πάμε εδώ κάτω που λέει δημιουργία Google λογαριασμού, πληκτρολογούμε το όνομά μας και το επίθετό μας προτείνει, μπορεί να μας προτείνει κάποιο όνομα χρήστη ή όχι, βάζουμε εμείς. Όνομα χρήστη λοιπόν, βάζουμε το κωδικό. Τον επιβεβαιώνουμε ξαναγράφοντάς τον. Πατάμε επόμενο. Γράφουμε μία διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ανάκτησης. Στην επόμενη φόρμα συμπληρώνουμε προαιρετικά τον αριθμό τηλεφώνου, μία διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σε περίπτωση που ξεχάσουμε τον κωδικό να μας στείλουν εκεί τον νέο κωδικό, ημερομηνία γέννησης, φύλο, πατάμε συμφωνώ και δημιουργία λογαριασμού. Επιβεβαίωση. Μόλις δημιουργήσαμε τον λογαριασμό Google και είμαστε έτοιμοι να πάμε στις κουκίδες πάνω δεξιά, να χρησιμοποιήσουμε τις εφαρμογές Google, πιο γνωστή από τις οποίες είναι το Gmail. Αριστερά, στο σύνταξη, συντάσσω αν θέλω να φτιάξω ένα email, γράφω το email, θέμα, γράφω τι θέλω να στείλω και πατάω αποστολή για να ολοκληρωθεί. Αριστερά στο μενού βλέπω αν έχω στείλει κάποια mail και τα εισερχόμενα ελέγχω τι έχω δεχθεί. Αν θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα email, όπως είπα πριν, πατάμε στο σύνταξη, γράφουμε το email στο οποίο θέλουμε να αποστείλουμε, το θέμα μας, γράφουμε αν θέλουμε το κείμενο και αυτό που ήθελα να τονίσω είναι αν θέλουμε να επισυνάψουμε ένα αρχείο μαζί με το email που θα στείλουμε. Παράδειγμα ένα έγγραφο ή μια εικόνα. Θα πάμε εδώ κάτω στο συνδετήρα που λέει επισύναψη αρχείων. Στην επισύναψη αρχείων λοιπόν μπορείτε από τα έγγραφα, από τις εικόνες να βρείτε την εικόνα που θέλετε, εντάξει, ή το έγγραφο που θέλετε για να το επισυνάψετε. Το επιλέγετε, πατάτε άνοιγμα και θα σταλεί στο email του παραλήπτη και η εικόνα που μόλις προσθέσατε.